Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το δελτίο ειδήσεων του Capital. Τραγικό τέλος στην άσφαλτο είχε 40χρονο στη Λάρνακα. Έχασε τη ζωή του σε νέο τροχαίο όταν κάτω από συνθήκες που διερευνώνται το όχημα του έπεσε σε χαντάκι, αυτός εκτινάχθηκε έξω από το όχημα και καταπλακώθηκε από αυτό. Νέα τραγωδία σημειώθηκε στην άσφαλτο. Σε νέο θανατηφόρο τροχαίο στη Λάρνακα έχασε την ζωή του 40χρονος Βαρνάβας Γεωργίου, κάτοικος Αραδίπου. Ο 40χρονος, ο οποίος ταξίδευε στην οδό 28 Οκτωβρίου στη Δρομολαξάν, κάτω από συνθήκες που διερευνώνται, έχασε τον έλεγχο του οχήματος του με αποτέλεσμα να εκτραπεί τη πορεία του και να ανατραπεί στη δεξιά πλευρά ως προς την πορεία του. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να τραυματιστεί θανάσιμα. Από τις εξτάσεις σκηνή διαφάνηκε πως ο 40χρονος δεν έφερε ζώνη ασφαλείας, με αποτέλεσμα να εκτιναχθεί από το όχημα και στη συνέχεια να καταπλακωθεί από αυτό. Ο άτυχος 40χρονος μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο, όπου εκεί επικαθήκονται ιατροί διαπίστων θάνατό του. Ο άτυχος Βαρνάβας Γεωργίου καταλείπει σύζυγο και δύο παιδιά. Τραγικό τέλος είχε 43χρονος στη Λεμεσό, ενώ έτρωγε σε εστιατόριο της Λεμεσού. Σύμφωνα με την αστυνομία, ο 43χρονος καθώς έτρωγε πνίγηκε και στη συνέχεια έχασε τις αισθήσεις του. Μια υπόθεση είναι φυσικού θανάτου. Συγκεκριμένα χθες γύρω στις 10:30 το βράδυ ενημερωθήκαμε από το τμήμα τυπώδων περιστατικών του Γενικού Νοσοκομείου Λεμεσού ότι εκεί είχε μεταφερθεί 43χρονος, ο οποίος κατέληξε και είχε παραλυφθεί από εστιατόριο στην περιοχή Γερμασόγειας, όπου εκεί βρισκόταν και αδίκτυο μαζί με συγγενικό του πρόσωπο. Όπως αμέσως στο μέρος μετέβησαν μέλη της αστυνομίας, όπου διενεργήσαν εξετάσεις, ενώ σύμφωνα με τον καθήκον διατρών είχε αφαιρέσει από τον λαιμό του άτυπου 43χρονου ένα κομμάτι από κρέας, το οποίο φαίνεται να απόφραξε τις αεροφόρους ορούς. Αναμένεται να γίνει η νεκροδομή της σωρού και η υπόθεση θα διερευνηθεί από τον τοπικό αστυνομικό σταθμό. Τηλεδιάσκεψη με τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Σαρ Μισελ και αρχηγούς κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει αυτή την ώρα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Πάμε στον Μάριο Καμιναρίδη. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Μαρία, ποιες οι πληροφορίες σου για αυτή την τηλεδιάσκεψη? Σύμφωνα με τις πληροφορίες μας και επίσημο ανακοινωμένα από πλευράς της Προεδρίας της Δημοκρατίας πλέον, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας βρίσκεται σε εξέλιξη αυτή την ώρα την διάσκεψη με τον πρόεδρο τον Charles Michel του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, παρόν είναι και πρωθυπουργός της Κροατίας, ο καγκελάριος της Αυστρίας και ο πρωθυπουργός της Σουηδίας. Αναφέρομαι σύμφωνα με τις πληροφορίες μας είναι οι τελευταίες εξελίξεις της Ουκρανίας, ειδικά με τη συνεχιζόμενη κατάσταση που επικρατεί επί εδάφους, η ανθρωπιστική βοήθεια αναμένεται πλέον να εξετάσουν εκ νέου νέα μέτρα για κυρώσεις, ένα νέο πακέτο κυρώσεων εναντίον της Ρωσικής Ομοσπονδίας που συνεχίζει τις επιχειρήσεις εντός εδάφους της Ουκρανίας. Επίσης είναι η κατάσταση που επικρατεί με τα ενεργειακά και πώς και γιατί αναμένονται πλέον και πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση σύνολο με το θέμα αυτό θα μειωθούν οι εξαρτήσεις από την Ρωσία και επίσης πώς μπορούν να μειωθούν οι τιμές και είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα που ακούγεται χρόνια η ασφάλεια πλέον της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πώς αυτό σημαίνει αν θα δημιουργηθεί πλέον ευρωστρατός από τα κράτη-μέλη και τι ουσιαστικά αποτελεσματικότητα θα έχει αυτός στρατός αν θα δημιουργηθεί πλέον της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τι εξοπλισμών και πώς θα συμβάλλουν οι διαφορετικές χώρες της Ένωσης. Και τέλος αναμένεται, δεν το έχω δει ακόμα, όμως αναμένεται να ενημερώσει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας σύμφωνα με κάποιες προφορίες δικές μας και κλείνοντας Γιώργη, αναμένεται πλέον ο πρόεδρος θα ενημερώσει τον πρόεδρο του Συμβουλίου
επίσης και τους προσώπους που είναι εκεί για την κατάσταση που επικρατεί στην περίκλειστη περιοχή της Αμοχώστου και τις νέες απαράδεκτες και παράνομες ενέργειες από πλευράς του κατοχικού στρατού και του ψευδοκράτους περί ανοίγματος της παραλίας στην περιοχή του King George στο Βαρόσι. Και είμαστε πλέον λοιπόν, αναμένουμε και εμείς να έχουμε και το επίσημο τελικό κοινό ανακοινωθέν για την συζήτηση, την διάσκεψη καλύτερα, συνάδελφε, που βρίσκεται σε εξέλιξη αυτή την ώρα. Μαρία, σε μια άλλη εξέλιξη, όπως μας ανέφερες κάποια πράγματα, την ανάγκη εφαρμογής των ψηφισμάτων των Ηνωμένων Εθνών για την Αμόχωστο και αναστροφής των τουρκικών ενεργειών στην περίκλειστη πόλη της Αμοχώστου, τόνισε ο Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Κασουλίδης σε συνάντηση μισής περίπου ώρας που είχε το πρωί στο Υπουργείο Εξωτερικών με τον ειδικό αντιπρόσωπο του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ στην Κύπρο και επικεφαλής της Ειρηνευτικής Δύναμης των Ηνωμένων Εθνών. Έτσι ακριβώς, ο κύριος Κόρι Στούαρτ, ο εκπρόσωπος του ΟΗΕ στην Κύπρο, ειδικός απεσταλμένος πλέον για την ειρηνευτική δύναμη, ενδεχομένως κάνοντας και μια ανασκόπηση για να είμαστε σωστοί τεκμηριωμένοι απέναντι στους φίλους τηλεθεατές μας, ενδεχομένως εκπροσώποι του ΟΗΕ το έχουν ακούσει πέραν των 17 διαφορετικές φορές, ειδικά για τις παράνομες και συνεχιζόμενες τουρκικές προκλήσεις, παράνομες προκλήσεις στο Βαρόσι μας, στην περίκλειστη περιοχή της Αμοχώστου. Μέχρι στιγμής ούτε τα Ηνωμένα Έθνη, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε κανένα άλλη χώρα έχει εμποδίσει την Τουρκία να κάνει αυτό που κάνει αυτή τη δεδομένη στιγμή, δηλαδή σπάζοντας το status quo, μπαίνοντας εντός της πόλης της Αμοχώστου μας, στο Βαρόσι, και πλέον στρώνοντας κρεβατάκια στο παραλιακό μέτωπο, και αυτή τη φορά έχουν διαλέξει την περιοχή του King George. Φαίνεται ότι μόνο ο Θεός μπορεί να τους σταματήσει, Γιώργο. Μαρία, σε ευχαριστώ για την ενημέρωση. Σε εξέλιξη βρίσκεται ρωσικό σφυροκόπημα στα ανατολικά της Ουκρανίας. Μέχρι 100 ανθρώπους την ημέρα χάνει η χώρα στα ανατολικά της, δήλωσε ο Βολοντιμίρ Ζελένσκι. Την ίδια ώρα τραυματιστήκε από έκρηξη ο διορισμένος από τους Ρώσους δήμαρχος της πόλης Ενεργοντάρ. Το ρωσικό σφυροκόπημα για την κατάληψη του Σεβεροντονέτσκ συνεχίστηκε και την Κυριακή. Οι ρωσικές δυνάμεις έχουν σημειώσει εδαφικά κέρδη μεταξύ Ρουμπίνια, Σεβεροντονέτσκ και Λισιτσάνσκ, όπου ένα διελιστήριο παραδόθηκε στις φλόγες. Σύμφωνα με το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, οι Ρώσοι εντείνουν τις προσπάθειές τους για να αποκτήσουν τον έλεγχο της ευρύτερης περιοχής του Λουγκάνσκ. Από τη δική τους πλευρά, οι ουκρανικές δυνάμεις καταστρέφουν γέφυρες ώστε να αναχαιτήσουν την προέλαση των Ρώσων. Ο Ουκρανός πρόεδρος αναφέρθηκε στο υψηλό κόστος του πολέμου. Σήμερα 50 έως 100 άνθρωποι ίσως πεθάνουν στην πιο δύσκολη περιοχή στα ανατολικά της χώρας μας. Υπερασπίζονται την Ουκρανία και την ανεξαρτησία της, για την οποία μιλάει όλος ο κόσμος. Όλοι το συζητούν, αλλά εμείς το αισθανόμαστε πολύ περισσότερο. Το κόστος του πολέμου γίνεται ιδιαίτερα αισθητό σε μέρη όπως η Σαλτίβκα. Κάποτε μια πυκνοκατοικημένη συνοικία στο Χάρκοβο, σήμερα η Σαλτίβκα είναι ημικατεστραμένη, χωρίς παροχή νερού, χωρίς φυσικό αέριο και εν πολλοίς χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα. Όσοι δεν κατάφεραν να φύγουν, αναγκάζονται να προσαρμοστούν στη νέα πραγματικότητα. Ισοπεδωμένα είναι σήμερα και τα χαλιβουργία Ήλιτς και Iron Works στη Μαριούπολη, εκεί όπου κάποτε εργάζονταν δεκάδες χιλιάδες κάτοικοι της στρατηγικής σημασίας πόλης. Ανάμεσα στα ερείπια, οι ντόπιοι αναζητούν φαγητό και οτιδήποτε μπορεί να συνδράμει στη νέα καθημερινή του ζωή. Τις μέγιστες δυνατές κυρώσεις ζητεί για τη Ρωσία ο Ζελένσκι στον Νταβός. Ο Βολοντιμίρ Ζελένσκι δήλωσε πως οι κυρώσεις πρέπει να προχωρήσουν ώστε να σταματήσει η επιθυωτικότητα της Ρωσίας περιλαμβανομένων της επιβολής εμπάρκο στο ρωσικό πετρέλαιο, του μπλοκαρίσματος σε όλες τις ρωσικές τράπεζες και της πλήρους αποκοπής κάθε εμπορικής συναλλαγής με τη Ρωσία. Έκκληση για την επιβολή των μέγιστων δυνατών κυρώσεων κατά της Ρωσίας απίφθινε στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ του Νταβός ο Βολοντιμίρ Ζελένσκι. Ο Ουκρανός πρόεδρος μίλησε στους παρευρισκόμενους μέσω βιντεοσκοπημένου μηνύματος.
Αυτές τις ημέρες αποφασίζεται αν η ομή βία θα κυριαρχήσει στον κόσμο. Αν γίνει αυτό, τότε οι σκέψεις μας είναι πλέον αδιάφορες. Και δεν έχει πια λογική να συναντιόμαστε καν στον Ταβός. Γιατί? Διότι η ομή βία δεν αναζητεί τίποτε άλλο παρά υποταγή από εκείνους που θέλει να υποτάξει. Και δεν συζητά, σκοτώνει αμέσως. Όπως το κάνει η Ρωσία στην Ουκρανία, τη στιγμή τώρα που σας μιλώ εγώ. Ο Ζελένσκι ζήτησε μεταξύ άλλων άμεσο εμπάργκο στο ρωσικό πετρέλαιο, μπλοκάρισμα όλων των ρωσικών τραπεζών και πλήρη διακοπή εμπορικών συναλλαγών με τη Ρωσία. Μην περιμένετε φωνικά πυρά, μην περιμένετε από τη Ρωσία να χρησιμοποιήσει ειδικά όπλα, χημικά, βιολογικά ή θεός φυλάξει πυρηνικά. Μην δίνετε στον επιτιθέμενο την εντύπωση ότι ο κόσμος δεν θα προβάλλει επαρκή αντίσταση. Σύμφωνα με τον ιδρυτή του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ Κλάους Σβάμπ, ο πόλεμος της Ρωσίας στην Ουκρανία αποτελεί ένα σημείο καμπής που θα αναδιαμορφώσει άρδιν το πολιτικό και οικονομικό τοπίο. Ισόβια στον πρώτο Ρώσο στρατιώτη που δικάστηκε για εγκλήματα πολέμου στην Ουκρανία. Κατηγορείται ότι κατά τις πρώτες ημέρες της ρωσικής εισβολής πυροβόλησε και σκότωσε 62χρονο άμαχο Ουκρανό μέσα από το ανοιχτό παράθυρο του αυτοκινήτου του. Ποινή ισόβιας κάθυρξης επέβαλε η Ουκρανική δικαιοσύνη στο Ρώσο Λοχία που κρίθηκε ένοχος για τη δολοφονία ενός 62χρονου σε χωριό της βόρειο-ανατολικής Ουκρανίας τις πρώτες μέρες του πολέμου. Ο 21 ετών Βαντίμ Σισμάριν είχε δηλώσει ένοχος και ζήτησε συγγνώμη από τη χείρα του θύματος. Κατέθεσε στο δικαστήριο ότι τον πυροβόλησε κατόπιν έντονης προτροπής άλλου στρατιώτη. Πρόκειται για την πρώτη δίκη για εγκλήματα πολέμου μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Εξαπλώνεται η ευλογιά των πιθήκων στην Ευρώπη με νέα κρούσματα σε Αυστρία και Ελβετία. Στο Βέλγιο οι αρχές ανακοίνωσαν ότι τα κρούσματα θα μπαίνουν σε υποχρεωτική καραντίνα 21 ημερών, ενώ οι επαφές τους θα υποχρεώνονται σε αυτοαπομόνωση. Την ίδια ώρα, ανεμοβλογιά και όχι ευλογιά των πιθήκων ήταν τελικά το ύποπτο κρούσμα στην Κεφαλονιά. Λήξη συναγερμού προς το παρόν στην Ελλάδα, αφού το ύποπτο περιστατικό που εντοπίστηκε στην Κεφαλονιά αποδείχθηκε ότι αποτελεί περίπτωση απλής ανεμοβλογιάς. Εν τω μεταξύ, στην Αυστρία αναφέρθηκε το πρώτο επιβεβαιωμένο κρούσμα ευλογιάς των πιθήκων. Ένας 35χρονος νοσηλεύεται με συμπτώματα στη Βιέννη και οι αρχές αναζητούν τα άτομα με τα οποία είχε έρθει σε επαφή για να διαπιστώσουν αν υπάρχει διασπορά. Στο Βέλγιο, οι αρχές ανακοίνωσαν ότι τα κρούσματα θα μπαίνουν σε υποχρεωτική καραντίνα 21 ημερών, ενώ οι επαφές τους θα υποχρεώνονται σε αυτοαπομόνωση. Πάνω από 80 κρούσματα ευλογιάς των πιθήκων έχουν εντοπιστεί σε Ευρώπη, Ισραήλ, Ηνωμένες Πολιτείες και Καναδά. Στην Ευρώπη, κρούσματα έχουν ανακοινωθεί σε Ισπανία, Πορτογαλία, Γερμανία, Βέλγιο, Γαλλία, Ολλανδία, Ιταλία, Σουηδία, Ηνωμένο Βασίλειο, Αυστρία και Ελβετία. Στο Ηνωμένο Βασίλειο, που αναμένεται αύξηση των κρουσμάτων, οι αρχές έχουν ξεκινήσει κυνηγητό ανίχνευσης επαφών. Το αργότερο μέχρι αύριο θα αποσταλεί εγκύκλειος προς όλους τους γιατρούς στην Κύπρο, με τις κατευθυντήριες γραμμές τις οποίες θα πρέπει να ακολουθήσουν σε περίπτωση που βρεθούν αντιμέτωποι με την ευλογιά των πιθήκων. Οι ειδικοί πάντως εμφανίζονται καθησυχαστικοί, θεωρώντας ως απομακρυσμένο σενάριο η ευλογιά των πιθήκων να εξελιχθεί σε νέα πανδημία. Στενά παρακολουθεί τις εξελίξεις του Υπουργείου Υγείας αναφορικά με την ευλογιά των πιθήκων μετά την καταγραφή νέων κρουσμάτων σε διάφορες χώρες της Ευρώπης. Οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους ασχολούνται με τον καταρτισμό του επιχειρησιακού πλάνου που θα εφαρμόσει η χώρα σε περίπτωση που εντοπιστεί ένα τέτοιο περιστατικό στην Κύπρο. Είναι σε επιφυλακή του Υπουργείου Υγείας και από την πρώτη στιγμή παρακολουθεί στενά τις οποιασδήποτε εξελίξεις γύρω από την συγκεκριμένη νόση. Υπάρχει συνεχής επικοινωνία με τους ευρωπαϊκούς αρμόδιους φορείς για τη δημόσια υγεία. Σίγουρα αναμένονται τελικές κατευθυντήριες οδηγίες από ECDC. Παράλληλα, το αργότερο μέχρι αύριο θα αποσταλεί εγκύκλειος προς όλους τους γιατρούς με τις κατευθυντήριες γραμμές, τις οποίες θα πρέπει να ακολουθήσουν σε περίπτωση που βρεθούν αντιμέτωποι με την ευλογιά των πιθήκων. Οι ειδικοί πάντως εμφανίζονται καθησυχαστικοί, θεωρώντας ως απομακρυσμένο σενάριο η ευλογιά των πιθήκων να εξελιχθεί σε νέα πανδημία. Δεν νομίζω ότι θα εξελιχθεί σε πανδημία. Εάν ενεργήσουμε έγκαιρα, γίνεται η ανίχνευση των κρουσμάτων γρήγορα.
απομονώνονται όσο το δυνατό γίνεται πιο γρήγορα και γίνεται επισταμένη η χνηλάτιση των επαφών. Η ευλογία των πιθήκων μεταδίδεται μόνο με την στενή επαφή και όχι κατά ανάγκη από σεξουαλική επαφή. Ο ιός αυτός μεταδίδεται επίσης με σταγονίδια, αλλά μεγάλα σταγονίδια. Δεν υπάρχει το βέξιμο και το φτάρνισμα σε μεγάλο βαθμό καθόλου. Επομένως δεν είναι τα μικροσταγονίδια, αλλά οι μεγάλες σταγόνες που μπορεί να εκπέμπει κάποιος όταν μιλάει και φυσικά όταν βρίσκεται σε συνέβρεση, σε στενή επαφή. Η ανάρρωση από την ευλογία των πιθήκων διαρκεί από 4 έως 7 εβδομάδες μέχρι να επωλουθούν τα εξαρθήματα και να πάψει ο ασθενής να είναι μολυσματικός. Νέες χαλαρώσεις στα μέτρα κατά της πανδημίας ισχύουν από σήμερα Δευτέρα, καθώς αυξάνεται η χωρητικότητα σε εμπορικές επιχειρήσεις και υπηρεσίες σύμφωνα με τις αποφάσεις που είχαν ληφθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο στις 18 Μαΐου. Από σήμερα Δευτέρα, η χωρητικότητα σε επιχειρήσεις λιανικού εμπορίου, εμπορικά κέντρα και επιχειρήσεις που εξυπηρετούν κοινό, περιλαμβανομένης της δημόσιας υπηρεσίας, αυξάνεται σε υποστατικά μέχρι 500 τετραγωνικά μέτρα στο 100% της χωρητικότητας και σε υποστατικά άνω των 500 τετραγωνικών μέτρων στο 85% της χωρητικότητας. Στο μικροσκόπιο η κατάργηση της υποχρεωτικής μάσκας σε εσωτερικούς χώρους. Μερίδα επιστημόνων πάντως υποστηρίζει ότι κάτι τέτοιο δεν πρέπει ακόμη να εφαρμοστεί. Στο μικροσκόπιο τίθεται από τους ειδικούς η κατάργηση υποχρεωτικής μάσκας σε εσωτερικούς χώρους, με την πλειοψηφία αυτό να προκρίνει ένα τέτοιο ενδεχόμενο, δίνοντας την ευκαιρία στον κόσμο, ύστερα από την ταλαιπωρία 2 χρόνων πανδημίας, να επιστρέψουν την κανονικότητά τους. Μερίδα επιστημόνων πάντως υποστηρίζει ότι κάτι τέτοιο δεν πρέπει ακόμη να εφαρμοστεί, αφού η κατάσταση είναι ρευστή και κανείς δεν γνωρίζει τι θα προκύψει περαιτέρω με την πανδημία. Είναι καιρός να αφαιρεθούν από κάποιους χώρους εσωτερικούς, αλλά όχι από χώρους υψηλού κινδύνου όπως είναι τα νοσοκομεία, τα γυροκομεία, ίσως και σε χώρους όπου τώρα υπάρχει συνάθρηση 100% πληρότητας. Εγώ θα ήμουν πιο άνετος να τους διατηρήσουμε εκεί πέρα. Η εισηγήση των μελών της Συμβουλευτικής Επιστημονικής Επιτροπής για την κατάργηση χρήσης μάσκας αναμένεται να κατατεθούν μέχρι το μεσημέρι της Τρίτης, οπότε και θα μελετηθούν από το Υπουργείο Υγείας, με τον Υπουργό Υγείας Μιχάλη Χατζηπαντέλα να μεταφέρει τις θέσεις των επιστημόνων στο Υπουργικό Συμβούλιο για λήψη τελικών αποφάσεων. Επαφές με όλα τα κοινοβουλευτικά κόμματα πλην του Δημοκρατικού Συναγερμού και του ΕΛΑΜ ξεκίνησε από σήμερα ο Ανδρέας Μαυρογιάννης. Το πρόγραμμα των συναντήσεων του ξεκίνησε με τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ, Μαρίνο Σιζόπουλο. Πάρα πολύ επικοδομητική η συνάντησή μας, αλλά πέρα από αυτόν είναι αν θέλετε μια συνάντηση την οποία θα ακολουθήσουν και άλλες, μέσα στο πλαίσιο της συνεχούς ανταλλαγής απόψεων και των προσπαθειών μας για να πετύχουμε στις προεδρικές εκλογές του 2023 κάτι καλύτερο για τον τόπο μας. Εγώ εδώ και αρκετόν καιρό, όπως θα θυμάστε, είχα πει ότι αν οι συνθήκες είναι τέτοιες που να είμαι ο εκφραστής, αν θέλετε, μιας δυναμικής η οποία να μπορεί να οδηγήσει αυτόν τον τόπο σε μια πραγματική αλλαγή, θα μπορούσα να ενδιαφερθώ. Αλλά είπα ότι μόνο νοουμένου ότι θα έχω στήριξη σοβαρών πολιτικών δυνάμεων. Μην ξεχνάτε ότι ακόμα και το ΑΚΕΛ που φαίνεται ότι θα με υποστηρίξει δεν έχει ολοκληρώσει τις εσωτερικές του διαδικασίες. Χρέος μου είναι, αν είναι δυνατόν, να έρθω σε επαφή με όλες τις πολιτικές δυνάμεις για να μιλήσω μαζί τους και να θέσω τον εαυτό μου στη διάθεσή τους, αν κρίνουν και όταν κρίνουν να υποστηρίξουν μια τέτοια υποψηφιότητα, να το κάνουν. Οπότε δεν είναι τόσο παράδοξο. Αντίθετα, δεν θα μπορούσα, δεν θα ήταν σωστό να εξαγγείλω υποψηφιότητα πριν κάνω οποιασδήποτε επαφές, νοουμένου ότι η θέση που ανέλησα ανέκαθεν είναι αυτή. Τα όσα έχουμε συζητήσει σήμερα θα μεταφερθούν στα συλλογικά όργανα της ΕΔΕΚ προς ενημέρωση για να δώσουν τις ανάλογες κατευθύνσεις. Αλλά την ίδια στιγμή θα επαναλάβω και να επιβεβαιώσω αυτό που είπε ο κ. Μαυρογιάννης, ότι οι συναντήσεις μας θα συνεχίσουν στο πλαίσιο ακριβώς της ανταλλαγής των απόψεων μας μέχρι και των καθορισμών από την πλευρά της ΕΔΕΚ στη βάση των αποφάσεων των συλλογικών του οργάνων της τελικής μας απόφασης για τις προσεχείς προεδρικές εκλογές.
Δύο οπαδοί του Απόλλωνα έπεσαν στην καταπακτή του Τσιρίου κατά τη διάρκεια του χθεσινού αγώνα Απόλλων ΑΕΚ, χωρίς ευτυχώς να τραυματιστούν. Συγκεκριμένα για δύο φιλάθλους, έναν 18χρονο και έναν 25χρονο. Στην πρώτη περίπτωση, ο 18χρονος κατά τη διάρκεια του αγώνα έπεσε στην καταπακτή στην δυτική κερκίδα, με αποτέλεσμα να υποστεί διάστερμα στο δεξί του πόδι. Και στη δεύτερη 25χρονος, μετά το τέλος του αγώνα, κατά τη διάρκεια των πανηγυρισμών, είχε σταθεί πάνω στα μεταλλικά κυκλειδώματα, με αποτέλεσμα να μπορέσει την ισορροπία του και να πέσει μέσα στην καταπαχτή. Επισκέφθηκε ιδιωτικό νοσοκομείο, όπου διαπιστώθηκε ότι πέστη κάκωση φτέρνα στο αριστερό του πόδι. Πραγματοποιήθηκε στις 13 Μαΐου το επαιτειακό Παγκύπριο Συνέδριο της CNP Ασφαλιστικής. Η CNP Ασφαλιστική και οι άνθρωποι της γιόρτασαν μαζί τις επιτυχίες των 40 χρόνων λειτουργίας εταιρείας στο επαιτειακό Παγκύπριο Συνέδριο που διοργανώθηκε στις 13 Μαΐου στο ξενοδοχείο Άταμ στην Αγία Νάπα. Στην εκδήλωση συμμετείχαν περάν των 300 ατόμων, μεταξύ των οποίων στελέχη και ασφαλιστικοί διαμεσολαβητές εταιρείας και ανώτατα στελέχη του ασφαλιστικού ομίλου CNP Cyprus. Για 40 χρόνια η CNP Ασφαλιστική εξελίσσεται και μεγαλώνει. Σήμερα αποτελεί την πρώτη ασφαλιστική εταιρεία γενικού κλάδου στην Κύπρο με πάνω από 61 εκατομμύρια ετήσιο κύκλο εργασιών, περισσότερα από 113.000 ενεργεία ασφαλιστήρια συμβόλαια και με δείχτη κεφαλαιολογικής επάρκειας 272%. Με την ανθρωποκεντρική προσέγγιση της εταιρείας προς τους συνεργάτες και πελάτες της, όλα αυτά τα χρόνια έχει επιτύχει να κτίσει χιλιάδες σχέσεις εμπιστοσύνης που στηρίζονται στην δύναμη ασφάλειας που προσφέρει. Σε ένα περιβάλλον συνεχών προκλήσεων, ο πύχης για τους στόχους η CNP Ασφαλιστική μπαίνει όλο και πιο ψηλά, υπερβαίνοντας τα όρια. Η CNP Ασφαλιστική βράβευσε τους νικητές του 2020 αυτούς που σε μια δύσκολη και κρίσιμη χρονιά κατάφεραν να πετύχουν πολύ υψηλούς στόχους. Ενώ κατά την διάρκεια του επίσημου δείπνου που ακολούθησε σε μια λαμπρή τελετή, βραβευτήκαν οι καλύτεροι των καλύτερων, οι οποίοι είχαν τις κορυφαίες επιδόσεις για το 2021. Στο συνέδριο, οι παρευρισκόμενοι είχαν την ευκαιρία να αναπολύσουν μια πολυδιάστατη και γεμάτη εμπειρίες και επιτυχίες διαδρομής 40 χρόνων και να θέσουν νέους στόχους για την επόμενη δεκαετία στην πορεία ανάπτυξης στην πια ασφαλιστική. Τελέστηκαν την Παρασκευή τα εγγένεια της έκθεσης με τίτλο «Μελάδι και αυγό» του Κυπριανού Κυπριανού. Με μεγάλη επιτυχία στέφθηκαν τα εγγένεια της έκθεσης ζωγραφικής με τίτλο «Μελάδι και αυγό» του Κυπριανού Κυπριανού. Είναι η τέταρτη έκθεση κατά σειρά μου κάνω. Έχει την ιδιαιτερότητα ότι παρουσιάζονται έργα ελαιογραφίες αλλά και με αυγοτέμπερα, με βυζαντινή τεχνοτροπία, αυτά που βλέπετε και πίσω. Εδώ στη φιλόξενη στέγη γραμμάτων και τεχνών θα είμαστε εδώ μέχρι την Τετάρτη, τα απογεύματα, 4 με 8 όσοι θέλουν να επισκεφθούν την έκθεση. Η θεματολογία ποικίλει έργα φτιαγμένα έξω στη φύση, λουλούδια του Κυπριακού τόπου, θάλασσες, η Κυπριακή Ήπεθρος με τα κίτρινα της, τα χαρακτηριστικά χρώματα της, η Λεμεσός, το δασούδιν της Λεμεσού, κίτρινα χωράφια με μπάλες σανού, καράβια στη θάλασσα, εκκλησάκια και από πλευράς βυζαντινής τεχνοτροπίας κυρίως αναπαριστώνται άγγελοι και ιερά πρόσωπα της εκκλησίας. Η τεχνική που ακολουθώ με τις βυζαντινές εικόνες ή τέλος πάντων τα έργα βυζαντινής τεχνοτροπίας δεν γίνονται όπως θα γίνονταν για να μπουν σε έναν ναό, αλλά πάνω σε παλιά ξύλα με τεχνητή μπαλαίωση, έτσι ώστε να μοιάζουν ότι έχουν δεχτεί τη φυσική φθορά του χρόνου. Τα εγγένεια τελέστηκαν την Παρασκευή από τον Δήμαρχο Λεμεσού Νίκο Νικολαίδη σε εισαγή γραμμάτων και τεχνών. Είναι ένας άνθρωπος, ένας καλλιτέχνης, ο οποίος έχει εντρεωθεί εδώ και αρκετά χρόνια. Το 12 συγκεκριμένα τον είχα γνωρίσει και μάλιστα η έκθεση ήταν εδώ που έγινε. Έτσι ανέμενα ακόμα μια κάθοδο του φίλου Κυπριανού. Είναι ένας ζωγράφος ο οποίος χρησιμοποιεί δύο τεχνοτροπίες. Χρησιμοποιεί πολλά τη φύση, είναι ένα από τα βασικά του στοιχεία. Τελευταία μας παρουσιάζεται με ωραίες τοποθετήσεις οι αγιογραφίες του, οι οποίες πολλές φορές χρησιμοποιεί και φυσικών
ξύλο και τα σχεδιάζει πάνω σε τον το φυσικό ξύλο που διά μια άλλη ομορφιά. Πολλές φορές θα δούμε σχέδια τα οποία έχουν μέσα ρεαλισμό, άλλα σουρεαλισμό. Πιστεύω ότι έχει μέλλον. Εμείς σαν συντονιστικό συμβούλιο πολιτιστικών φορέων μας ενθουσιάζει μια τέτοιου επίπεδου έκθεση. Πιστεύω ότι ο φίλος Κυπριανού έχει μέλλον και το ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Η έκθεση θα είναι ανοιχτή για το κοινό μέχρι την Τετάρτη 25 Μαΐου. Το αθλητικό δελτίο φέρνει κοντά σας η ΣΥΤΑ Mobile Vodafone με την απόλυτη ελευθερία επικοινωνίας. Απόλαυσε απεριόριστη επικοινωνία στο πιο γρήγορο δίκτυο κινητή στην Ευρώπη από μόνο 28 ευρώ το μήνα. Στον Πόλη Χαραλάμπους για τη συνέχεια, για την αθλητική μας ενημέρωση. Πόλη, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα και στους ελευθερωτές του Capital. Αναφέρουμε ότι βρισκόμαστε εδώ στην πλατεία διοικητηρίου. Έχουν μαζευτεί αρκετοί απολωνίστες. Περιμένουν το λεωφορείο, το ανοιχτό λεωφορείο που έχει επιβιβαστεί η ομάδα εδώ και περίπου μία ώρα. Ξεκίνησε από τον κυκλικό κόμπο των πολεμιδιών και συνοδεύονται και από οργανωμένους οπαδούς με αυτοκινητοκομπή και σε μερικά λεπτά θα φτάσουν εδώ. Έχουν συγκεντρωθεί αρκετοί οπαδοί των πρωταθλητών. Εννοείται ότι θα αποθεώσουν και πάλι τους πρωταγωνιστές και θα γίνει το τελευταίο, αν θέλετε, πάρτι το επίσημο, γιατί πλέον και οι διοικούντες και οι τεχνικοί υπεύθυνοι θα πρέπει να ασχοληθούν με το σχεδιασμό της νέας αγωνιστικής περίοδου. Δικαιούνται βεβαίως να το γλεντήσουν με την ξεκίνηση από νωρίτερα, το έκαναν και χθες το βράδυ και βεβαίως έδωσαν το γλυκό την φαντασμαγωρική βραδιά και με την παρουσία της Ελένης Φουρέιρα, η οποία βεβαίως έδωσε και το μικρόφωνο στον Ισβρα Κόλ, ο οποίος ουσιαστικά αυτό προανήγγει με λίγο τελείο της Ελένης Φουρέιρα, με το σώμα που έκανε μετά τον αγώνα με τον Άρη. Να πούμε, επαναλαμβάνω, ότι το λεωφορείο το ανοιχτό είναι πολύ κοντά στο διοικητήριο και το περιμένουν, αυτή τη στιγμή είναι μαζεμένοι περίπου 2.000 απολωνίστες εδώ στην πλατεία διοικητηρίου. Να πούμε για τον Αποέλ Γιώργο, ότι έχει ανακοινώσει μεταγραφή το απόγευμα του Κάλσιο, του 25χρονου Πορτογάλου με καταγωγή από τη Γουινέα Μπισάου, έπαιζε στην Ελλάδα. Ένα πολυσύνθετο παίκτη που παίζει και στο ΑΧΑΒ, αλλά και ως ακραίος και εξτρέμ και μπακ. Και αποτέλεσε έτσι την πρώτη μεταγραφή την τελευταία σεζόν, αυτή τη σεζόν, ήταν στον Ιωνικό στην Ελλάδα. Η επόμενη μεταγραφή του Αποέλ θα είναι ο Σιμέσκα, για τον Αποέλ που ήταν η αποτυχημένη χρονιά. Ύστερα από τη Σεσινίτσα, από την Πάφο και την νίκη της ΑΕΚ έμεινε τρίτος και θα δέξει το Conference League. Η ΑΕΚ βεβαίως το πανηγύρισε στην ΑΕΚ μετά την νίκη της Αττικοαπόλεμα, αφού τερμάτισαν δεύτερη και θα παίξουν για πρώτη φορά στην ιστορία της στα προβληματικά του Champions League. Γιώργο. Ωραία, πολύ σε ευχαριστώ. Και στο σημείο αυτό, να δούμε την κίνηση των μετοχών στο Χρηματιστήριο Αξιών Κύπρου, τις ισοτιμίες συναλλάγματος και την πρόγνωση για τον καιρό. Το χρηματιστηριακό δελτίο είναι μία προσφορά της Total Care. Η Total Care κοντά στην οικογένεια, στο παιδί, μαζί στην καταπολέμηση της πανδημίας και αποδεδειγμένα δίπλα σας με μία μοναδική προσφορά. 50 ιατρικές μάσκες παιδικές συνηλίκων τύπου 2R με υψηλό δίκτυο προστασίας πέραν του 98% και 2 αντισηπτικά gel Total Care και Silk 60 και 85 ml στην ανεπανάληπτη ειδική τιμή των 5 ευρώ και 99 cent συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ. Θα τις βρείτε σε όλα τα καλά καταστήματα, υπεραγορές και φαρμακεία. Και στο κατάστημά μας Αρχιεπισκόπου Κυπριανού 72α, Στρόβολος. Total Care. We Care.
Απόψε ο καιρός ήταν κυρίως έθερος, ωστόσο κυρίως στα παράλια θα παρατηρούνται τοπικά αυξημένες χαμηλές νεφώσεις. Η θερμοκρασία θα πέσει γύρω στους 14 βαθμούς, στο εσωτερικό γύρω στους 15 στα παράλια και γύρω στους 12 βαθμούς σε ψηλότερα ορεινά. Αύριο ο καιρός είναι κυρίως έθερος, ωστόσο τις απογευματινές ώρες θα παρατηρηθούν τοπικά παροδικές αυξημένες νεφώσεις. Η θερμοκρασία θα ανέλθει γύρω στους 31 βαθμούς, στο εσωτερικό γύρω στους 25 στα παράλια και γύρω στους 22 βαθμούς στα υψηλότερα ορεινά. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος του δελτίου μας. Ακολουθεί σύντομο δελτίο ειδήσεων για άτομα με απώλεια ακοής. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.